Η Morbidelli τόλμησε και το έκανε. Επίσημα εντάσσεται στην κατηγορία των 1000 κυβικών για να παίξει με τα μεγάλα παιδιά. Και θα το κάνει με το TAF 1002 VX. TAF από το Touring, γιατί είναι μια τουριστική μοτοσυκλέτα 1000 κυβικών με V κινητήρα διάταξη και είναι X γιατί έχει προσανατολισμό και για χώμα. Μια πολύ ολοκληρωμένη πρόταση από τη Morbidelli, κάνοντας τα 1000 κυβικά πιο προσιτά από ποτέ, χωρίς όμως να κάνει συμβιβασμούς στο επίπεδο του εξοπλισμού που έχει τοποθετήσει σε αυτήν εδώ τη μοτοσυκλέτα. Τιμή 9.990 ευρώ με τριβάλιτσο. Μπροστά 19 ιντσών ακτινικός τροχός με tubeless στεφάνι και Pirelli Scorpion Rally πρώτης τοποθέτησης ελαστικό. Τα φρένα τα εξοπλίζει με δύο τετραπίστονες δαγκάνες ακτινικές της J1, οι οποίες είναι εξοπλισμένες και συνεργάζονται με το σύστημα ABS Pro της Bosch. Οι δισκόπλακες που έχουν τοποθετηθεί στο TAF 102 VX είναι 320 χιλιοστών μπροστά και 260 χιλιοστό πίσω. Και στην εμπρόστια ανάρτηση, η οποία είναι φυσικά upside down, της Καγιάμπα 43 χιλιοστών με διαδρομή 184 χιλιοστά, πλήρως ρυθμιζόμενη. Στο βασικό εξοπλισμό, το όχημα έχει εμπρός ανεμοθώρακα ρυθμιζόμενο πολλαπλών θέσεων, προστατευτικά κάγκελα κινητήρα, skid plate από κάτω προστασίας κινητήρα, ορθοστάτη και σχάρα τοποθέτησης πίσω βαλίτσας. Από θέμα τεχνολογίας, το όχημα διαθέτει TFT οθόνη 7 ιντσών με συνδεσιμότητα με το κινητό μας μέσα από το Morbidelli App, όπου έχουμε χρήσιμα δεδομένα όπως GPS καθώς και παρακολούθηση των διαδρομών μας. Διαθέτει θερμαινόμενα grip, θερμαινόμενη σέλα, cruise control, απενεργοποιήσιμο ABS και traction control στον πίσω τροχό και στον εμπρόστιο, 4 riding modes και το όχημα είναι ride by wire, δηλαδή έχει ηλεκτρονικό γκάζι, κάτι που μας επιτρέπει να ελέγχουμε την απόδοση του κινητήρα ανάλογα με το riding mode που θα επιλέξουμε. Και να επισημάνουμε πως εδώ πέρα έχουμε ABS Pro της Bosch, κάτι που μας δίνει την cornering λειτουργία του ABS. Στην καρδιά του οχήματος έχουμε έναν εξαιρετικά τακτοποιημένο V κινητήρα με 80 μοίρες γωνία, ο οποίος αποδίδει 90 ύπους και έχει 9,5 κιλά ροπή στις 5.000 στροφές. Εάν γνωρίζεις τι θέλεις από μια τουριστική μοτοσυκλέτα, η Morbidelli σε καλύπτει. Και ολοκληρώνουμε με την πίσω ανάρτηση της Καγιάμπα, πλήρως ρυθμιζόμενη, με διαδρομή 77 χιλιοστών, η οποία είναι τοποθετημένη πάνω σε μοχλικό σύστημα ανάρτησης. Επίσης, έχουμε και το TPMS, τον αισθητήρα πίεσης ελαστικών και στους δύο τροχούς. Το ύψος της σέλας του οχήματος είναι στα 820 χιλιοστά. Εγώ είμαι 1,75 και μπορώ να πατήσω κανονικά το πέλμα μου στο έδαφος. Το ground clearance, η απόσταση δηλαδή που έχει το όχημα από το έδαφος, είναι 18 εκατοστά, καθιστώντας την επάξια και αρκετή για να μπούμε και σε τρέιλ μονοπάτι. Το όχημα διαθέτει 20 λίτρα ρεζερβουάρ και η κατανάλωσή του κυμαίνεται στα 4,7 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα, που είναι εξαιρετική για τα 1000 κυβικά. Το συνολικό βάρος της μοτοσυκλέτας είναι 245 κιλά άδειο. Η TAF 1002 VX είναι μια άνετη τουριστική μοτοσυκλέτα με απαράμιλη ροπή και πλούσιο στάνταρ εξοπλισμό. Θα την αγόραζες για επόμενη μοτοσυκλέτα σου?